Τρία αρνητικά των TikTok Business Ads. Εάν θέλεις η επιχείρησή σου να διαφοροποιηθεί από τον ανταγωνισμό στο κομμάτι των διαφημίσεων, τότε τα TikTok Business Ads είναι μια εξαιρετική ευκαιρία, γιατί οι περισσότεροι ανταγωνιστές σου δεν έχουν μπει ακόμη. Έχει όμως και τα αρνητικά του και πάμε να δούμε τρία από αυτά. Νούμερο 1. Δεν μπορείς αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα να στοχεύσεις συγκεκριμένες περιοχές. Δηλαδή, αν θες να στοχεύσεις για παράδειγμα μόνο τη Θεσσαλονίκη ή μόνο το Βόλο ή μόνο την Αττική και ούτω καθεξής, αυτή τη στιγμή δεν γίνεται. Οι διαφημίσεις σου παίζουν πανελλαδικά. Νούμερο 2. Έχει ελάχιστο budget, 20 ευρώ την ημέρα. Αυτό σημαίνει ότι εάν θες να τρέχεις συνεχώς κάθε μέρα διαφημιστικές καμπάνιες, τότε το ελάχιστο μηνιαίο budget σου δεν μπορεί να είναι κάτω από 600 ευρώ. Νούμερο 3. Θέλει βίντεο περιεχόμενο. Το μεγαλύτερο ατού του TikTok αυτή τη στιγμή είναι ταυτόχρονα σε αυτό το κομμάτι και το μειονέκτημά του. Σε αντίθεση με τα Facebook, Instagram, ακόμα και Google, που μπορείς να παίξεις διαφημίσεις με λεκτικά και μπανεράκια, στο TikTok χρειάζεται απαραίτητα να δημιουργείς περιεχόμενο βίντεο. Κάνε follow τη Ριζάλτο για περισσότερα marketing tips και συμβουλές.